συμπαθητικά. Καλό αγώνα εύχομαι και με την ακόμη που βρίσκεστε στο αγρίνι, θέλω να σας ρωτήσω τι σηματοδοτεί η υποψηφιότητα του πατέρα σας για τους ομογενείς της Ανέστης. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Είναι ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι ειδικά σήμερα στην πόλη του Αγρινίου. Θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλους τους πολίτες του Αγρινίου. Και είναι βαθιά τιμή μας που έτυχε να ήμασταν αυτή την ημέρα εδώ. Η υποψηφιότητα του πατέρα μου συμβολίζει έναν δίκαιο αγώνα που έχουμε δώσει στη Χιμάρα τον τελευταίο χρόνο, αλλά και διαχρονικά θα έλεγα. Δυστυχώς αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά προβλήματα που έχουν κορυφωθεί τον τελευταίο καιρό στη σημερινή Αλβανία. Είναι μια κίνηση και βαθιά συμβολική, αλλά και ουσίας. Ξέρετε, για μας είναι οξυγόνο. Ήταν σαν οξυγόνο η ανακοίνωση αυτής της υποψηφιότητας και πραγματικά μας κάνει να ταινίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Πόσο εφικτό είναι να γίνει ένας προεκλογικός αγώνας όντας έγκλειστος? Συμβαίνει αυτό το οξύμορο. Θα ήθελα πολύ σήμερα να βρισκόταν ο πατέρας μου εδώ πέρα, να έκανε εκείνος τις συναντήσεις, να μετέφερε εκείνος τα μηνύματα που ήθελε στον κόσμο και όλα όσα έχει τραβήξει τους τελευταίους 11 μήνες. Δυστυχώς δεν έχει την ελευθερία του να το κάνει και θα το κάνουμε εμείς για εκείνον. Τώρα να πούμε ότι η αντιπολίτευση υποστηρίζει πως η κυβέρνηση χρησιμοποιεί την εθνική ελληνική μειονότητα ως εργαλείο για μικροκομματικά ωφέλη. Πώς το σχολιάζετε? Αν δούμε λίγο τα ιστορικά πώς έχουν εξελιχθεί τα πράγματα τον τελευταίο χρόνο, ο πατέρας μου συνελήφθη 2 μέρες πριν τις δημοτικές εκλογές. Στην ουσία συνελήφθη όταν το καθεστώς Ράμα κατάλαβε ότι ο χρόνος του τελείωσε στη Χιμάρα. Με έναν κινηματογραφικό τρόπο διέταξε τη σύλληψη του πατέρα μου και έκτοτε δεν του είχε επιτραπεί η ορκομοσία του. Παρόλο που έχουμε κάνει πάνω από 25 δίκες με θέμα την ορκομοσία του, το αλβανικό καθεστώς, χρησιμοποιώντας την αλβανική δικαιοσύνη, δεν έχει επιτρέψει την ορκομοσία του πατέρα μου. Όλα τα ελληνικά κόμματα και ιδιαίτερα η κυβέρνηση έχουν διεθνοποιήσει το θέμα, έχουν εξ αρχής γύρει τις αντιδράσεις και τα ερωτήματα πάνω από αυτή την υπόθεση. Νομίζω είναι ένα βαθιά ευρωπαϊκό θέμα. Δεν μπορεί το 2024 να επιτρέψουμε σε καμία γωνιά της Ευρώπης να παραβιάζονται έτσι τα ανθρώπινα δικαιώματα πρωτίστως, αλλά και οι δημοκρατικές αρχές δευτερευόντως. Υπήρχε και μία ανάθεση του αλβανικού πρωθυπουργού πρόσφατα. Θέλετε και να σχολεί γι' αυτό? Νομίζω είναι μία ανάρτηση που απευθύνεται κυρίως στο εσωτερικό του. Μας έχει συνηθίσει ο Αλβανός πρωθυπουργός σε τέτοιες αναρτήσεις. Θέλει, νομίζω, να προκαλέσει για δικούς του λόγους. Δεν θέλω να σχολιάσω κάτι πάνω στον Αλβανό πρωθυπουργό. Έχει αποκαλυφθεί ποιος είναι ο ρόλος του και η άποψή του για τις δημοκρατικές αρχές και για την πολιτική δεν απέχει απλά μίλια από εμάς. Έτσι φωτός θα έλεγα. Ωραία, και κάτι τελευταίο θα ήθελα, κύριε Μπέλε. Τι κλίμα αποκομίσετε κατά την παρουσία σας σήμερα στο Αγρίνιο? Ένα πάρα πολύ φιλόξενο και ένα πάρα πολύ θετικό κλίμα. Νομίζω ο κόσμος στη συντριπτική του πλειοψηφία έχει αντιληφθεί την αδικία που έχει συμβεί με τον ελληνισμό στην Αλβανία. Ζητώ και προσκαλώ όλους τους πολίτες να στείλουν ένα μήνυμα ελευθερίας και ένα μήνυμα εθνικής υπερηφάνειας στις επερχόμενες ευρωεκλογές. Είναι ένα κρίσιμο ζήτημα για το μέλλον των Ελλήνων και της ελληνικής εθνικής μειονότητας στην Αλβανία. Αν καταφέρουμε και πετύχουμε τον σκοπό μας, πρώτον θα ελευθερωθεί μια ώρα αρχίτερα ο πατέρας μου και δεύτερον τα ζητήματα που αφορούν την Αλβανία και την πορεία της με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και διεκδικήσεις της ελληνικής εθνικής μειονότητας, θα πάρουν νέες διαστάσεις. Συν της άλλης, γιατί όχι, θα έχουμε και την ευκαιρία να ξανακερδίσουμε το Δήμο Χιμάρας, που τόσο βία και αντιδημοκρατικά κατέλαβε το καθεστώς Ράμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ.